θα σας δείξουμε πώς να κάνετε ψητές πατάτες σαλάτα. Παίρνουμε ένα αλουμινόχαρτο, ένα κομμάτι, παίρνουμε και δύο μεγάλες πατάτες, τις πλένουμε, τις σκουπίζουμε να φύγουν τα υγρά τους. Καλά, τις τυλίγουμε με το αλουμινόχαρτο. Πολύ ωραία. Παίρνουμε ένα πυρήμαχο πιατάκι από γλάστρα, αλλά να είναι καθαρό, να είναι μιας καλής ποιότητας. Το ακουμπάμε πάνω στη σόμπα. Παίρνουμε τις πατάτες μας, τις βάζουμε μέσα. Πολύ ωραία. Και παίρνουμε πάλι μια καλής ποιότητας γλάστρα, πυρήμαχη. Τις περνάμε στην τρύπα. Τώρα για πρόχειρα περάσαμε ένα αλουμινόχαρτο και να βουλώσει τρύπα και να μπορούμε να την κρατάμε. Τις βάζουμε πάνω και περίπου σε μισή ώρα, αφού και η σόμπα μας καλά, σε μισή ώρα περίπου οι πατάτες μας είναι έτοιμες να φτιάξουμε τη σαλάτα μας. Αύριο θα σας δείξουμε μια άλλη συνταγή.